Γατάκι γαμάει πουτάνα, γατάκι γαμάει. Τίποτα. Α, έχει νίκη, να τη. Μια νίκη γάτα. Έλα γατάκι γαμάει τι. Όχι. Έχει μια νίκη, αυτό γάτα. Τι δίνει γάτα και το νίκη. Έλα γατάκι, έλα. Λίγο, έχει λίγο. Έλα. Αγαμίσου γατάκι, γιατί δίνει αυτό 5. Αυτό γατάκι είναι μια πίπα. Πίπα είναι, γαμάει γατάκι. Είναι μόνο 5 ευρώ. Γατάκι γαμάει. Που στη γατάκι γαμάει.